Πλον. Καλή σας ημέρα, φίλες και φίλοι. Τρίτη 20 Απριλίου σήμερα. Τι κάνετε, κυρία μου, είστε καλά? Μια χαρά, Πώς ωραία. είναι η διάθεσή σας, σαν του μωρού? Ναι, ανοιξιάτικη. Ανοιξιάτικη διάθεση. Εμείς είπαμε κόντρα στα δεδομένα Κόντρα του στο καιρού. ρεύμα. Στο ρεύμα. Ήρθε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και παρότι σήμερα αρχίζουν επίσημα οι διαβουλεύσεις, έφερε τα πρώτα του δώρα. Ήρθαν οι μάγοι με τα δώρα, λοιπόν. Το έχει κόψει το σκηνή αυτός. Το έχει κόψει το σκηνί. Τον άλλη σου, ποιο σκηνή, τον άλλη σου έχει κόψει Ξέρεις τι αυτός. ωραίο να τυλίγεται φιδάκι στο χέρι σου. Με καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Δεν θέλω να το ζήσω πάλι. Λες και είναι το ίδιο πράγμα ο μηχανισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, λες και είναι το ίδιο πράγμα το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και λες και είναι το ίδιο πράγμα η καθημερινότητα του Έλληνα εργαζόμενου. Εντάξει, αυτά δεν. Αλλά πάμε όλοι μαζί χέρι-χέρι. Κοίτα, έτσι όπως έχει γίνει το Ευχαριστούμε, πράγμα. παπά, ευχαριστούμε. Όλοι μαζί θα πάμε. Όλοι μαζί πάμε, αλλά όχι χέρι-χέρι όμως. Εκεί είναι το θέμα. Λοιπόν, έχουμε ανέβει όλοι μαζί σε ένα, Όλοι μαζί πάμε. όλοι μαζί σε ένα ποδήλατο. Ξαφνικά μας πιάνει κάτι φορά και είναι γκρεμός. Αυτός που οδηγεί, ο πρώτος που κρατάει το τιμόνι, τι γίνεται? τι κάνει? Βουτάει και αφήνει τους υπόλοιπους από πίσω. Αυτό συμβαίνει στην ελληνική οικονομία. Κάνει στην άκρη, πέφτει από το ποδήλατο και άφησε όποιος προλάβει να πέσει. Εννοείς βουτάει όχι στον κρεμό, βουτάει στα πλάγια. Βουτάει στα πλάγια. Θα καταθείς δικαιολογητικά Να καταθέσω. διαπροϊσταμένη στο δημόσιο. Καλώς ήρθες, καλώς ήρθες. Τι καλό μας έχεις φέρει? 3 ειδισούλες είναι μόνο, θα τις πούμε γρήγορα. Τι εγώ, δεν θες. Για λέγε, για λέγε. Θα πάθουμε τα κινητά. Σε λίγο θα Γιατί στέλνουμε καλά. και εμείς στη δημοσιογράφη από το Βυθό ρεπορτάζ. Αυτό μας έχει. Από αρρώστια, το σκέτη. Βυθό ρεπορτάζ. Έχουμε αρρωστήσει. Εγώ που δεν ξέρω πολύ τι θα κάνουμε. Μη στείλεις εμένα. Δεν θα σου το πω, δεν θα το πω. Αλλά από ό,τι λέγανε παλιά, Ναι. οι φελοί δεν επιπλέον. Ναι, έτσι ήθιστε. Έτσι ήθιστε. Ναι. Οι φελοί πάντα Κατά επιπλέον. συνέπεια δεν Και κινδυνεύει. στην πολιτική επιπλέον. Γι' αυτό οι πολιτικοί μας δεν πνίγονται ποτέ. Με είπε θέλω. Να μην τους πάρει ο Γι' αυτό οι Ψηπάλα, πολιτικοί βέβαια. μας δεν πνίγονται Με είπες ποτέ. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Να μην τους πάρει όλους η μπάλα τους πολιτικούς, βέβαια. Όχι βέβαια. Εγώ δεν θα το σχολιάσω. Κλείνουμε με έναν αγώνα τώρα. Πάλι μην βάλεις φωνές, επειδή είναι αγώνας. Είναι καλό. Μάλιστα. Λοιπόν, Δεν σου έχω πει να είπα- με δείχνουμε αγώνες εδώ. Μα δεν έγινε. Τελειώνω ήδη. Για πες μου, πες μου. Εδώ είμαστε και πάλι φίλες και φίλοι. Καλημέρα σας, παιδιά. Καλημέρα. Βλέπεις Χριστό. πόρτα μπαίνεις εσύ, Ναι, κοίταξε να δεις. Σε Περνούσα καλέσαμε απ' με το έξω. ζόρι, με το ζόρι. Να το πούμε. Ακούω που λες εσύ ότι θα πούμε περίεργες ειδήσεις. Είμαι κι εγώ περίεργη, λέω για κάτσε να δω. Και Να μου πει μαζευτήκαμε και εδώ εμένα οι περίεργη. 4 περίεργοι όλοι μαζί, όλη η οικογένεια. Όλο το δυναμικό του τηλεφώς. 500 πισίνες στην Εκάλη, από τις οποίες έχουν δηλωθεί μόνο οι 176, Ανδριάννα. Ξέρεις ποιο είναι το κωμικό στην όλη υπόθεση? Διάβαζα ένα άρθρο χτες στην ελευθεροτυπία. Τις έχουν δηλωμένες ως γούρνες, παρακαλώ. Ως Οι γουρνές. εκαλιώτες. Θα τον βλέπαμε το σπάνιο βάτροχο της Καρπάθων λόγω των τεχνικών προβλημάτων που δεν μπορούμε. Τυχαίνουν και αυτά Νοερός όμως τον. σε καθημερινή βάση. Είναι βλέπουμε. σαν να τον βλέπετε, φίλες Μπράβο. και φίλοι. Πριν πάμε όμως, εδώ είμαστε και πάλι. Ξεκινάμε σήμερα με το βήμα. Με το βήμα, ναι. Κάθε μέρα αλλάζουμε και κάτι για να μην φωνάζεις. Εγώ. Ναι. Δεν έχω πρόβλημα εγώ με τη σειρά των Θες να εφημερίδων. ξεκινάμε με το έθνος πάντα, θες να ξεκινάμε Όχι, με τα νέα. δεν έχω κανένα Θα πρόβλημα. ξεκινήσουμε και με το βήμα μια φορά. Καλημέρα, κορίτσια. Κουβέρτα έφερες. Τι έφερα? Κουβέρτα. Όχι, Γιατί δεν μπορεί να είναι κανένα κρύο αστείο Γιατί πάλι. μας λέει τρία αστεία και εγώ ξέρεις, με κανένα πάπλωμα εδώ Αυτό έχουμε μαζεύουμε. κλείσει και το κλιματιστικό. Τώρα τελευταία το κλείνουμε. Λέμε τα πολιτικά μας Μια άλλη που είναι φορά. λιγάκι δυσάρεστα, λέμε τα οικολογικά μας. Περιμένουμε λίγο να γελάσουμε στο τέλος, αλλά δεν το βλέπω. Την άλλη φορά να είσαι προετοιμασμένη να φέρεις και μετά έλα. Για να Λοιπόν, δούμε. να περάσουμε σε ένα πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα υποδεχτούμε σιγά σιγά την Ευαγγελία Καμπούρη με τις lifestyle οικολογικές καθώς και τα περίεργα βιντεάκια της που νομίζει ότι μας κάνει να γελάμε. Τι καλό μας έχεις φέρει σήμερα, για να κλείσουμε έτσι με χαμόγελο την ημέρα μας. Λοιπόν, έχουμε μηνύματα στη θάλασσα, υποβρύχια δηλαδή. Δεν το έχουμε κινητό στη ξαναδεί. Είναι θάλασσα. κινητό, ναι, μέσα Μάλιστα, τι άλλο έχουμε. Και άλλες δύο πάλι που είναι έτσι με τολμηρούς ανθρώπους, οι οποίοι ο ένας, ξέρω εγώ, διασχίζει μια μεγάλη. Πώς να το πω τώρα, δεν μπορώ, δεν έχω Και μεγάλη λόγια. έκταση. Ναι, μια μεγάλη έκταση και ο άλλος πάλι το ίδιο ακριβώς. Απλά αναρριχεί χωρίς τον απαραίτητο εξοπλισμό. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, κυρίες και κύριοι, τις έχω πάρει τις ειδήσεις και δεν έχει ειδήσεις αυτή τη στιγμή η φίλη μας εδώ. Ξέρω, όχι έτσι ακριβώς απ' έξω, να τα θέματα τα ξέρω κάπου. Ας τα δώσω. Δεν πρέπει. Δεν πρέπει. Θα πέρασα για επεξεργασία πρώτα. Αν Δικά θα σου. ξεκινήσω. Δικά σου. Πάμε, εδώ δεν σε θέλω.